Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο προϋπολογισμός του 2024 είναι ένας προϋπολογισμός ορόσημο, αφού είναι ο πρώτος μετά από 13 χρόνια που καταρτίζεται με το αξιόχρεο πλέον της χώρας μας να έχει ανακτήσει την επενδυτική του βαθμίδα. Πρόκειται για σημαντικό επίτευγμα, αν αναλογιστούμε ότι ο προϋπολογισμός του 2024 καταρτίζεται λίγο διάστημα μετά από τις διαδοχικές φυσικές καταστροφές που έπληξαν τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο του 2023 το σύνολο της επικράτειας και είναι πλέον προφανές πως σε δημοσιονομικό επίπεδο θα πρέπει να υπάρχει κατ' έτος πρόβλεψη στον προϋπολογισμό των σχετικών κονδυλίων, αφού έχουμε μπροστά μας μία νέα πραγματικότητα, την οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε με σύνεση, ταχύτητα και αποτελεσματικότητα. Όμως και το διεθνές περιβάλλον μέσα στο οποίο διαμορφώνεται ο φετινός προϋπολογισμός είναι δύσκολο, αφού στη γειτονιά μας μένεται ένας πόλεμος εδώ και 2 περίπου χρόνια, ενώ την ίδια στιγμή έχουμε και τη γνωστή ανάφλεξη στη Μέση Ανατολή. Όλα τα παραπάνω έχουν ως αποτέλεσμα να επιβραδύνουν τη διεθνή οικονομία, να αυξάνουν τους δημοσιονομικούς κινδύνους, ενώ ταυτόχρονα υπάρχει διεθνώς ο πληθωριστικός κόλαφος, ο οποίος, αν και αποκλιμακώνεται σταδιακά, συνεχίζει να παραμένει σε υψηλά επίπεδα παγκοσμίως. Σε αυτό το απρόβλεπτο και δυσμενές περιβάλλον, η ελληνική οικονομία αποδεικνύεται ισχυρή και είναι κάτι για το οποίο όλοι οι Έλληνες θα πρέπει να αισθανόμαστε υπερήφανοι, καθώς είναι αποτέλεσμα των θυσιών της ελληνικής κοινωνίας και της σκληρής δουλειάς και της συνετής δημοσιονομικής πολιτικής που εφαρμόζει η κυβέρνηση τα τελευταία 4 χρόνια. Στο φετινό προϋπολογισμό υπάρχει σωρία θετικών εξελίξεων που καταδεικνύουν με τον πλέον εμφατικό τρόπο ότι βαδίζουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Συγκεκριμένα, η τρέχουσα πρόβλεψη για το ρυθμό ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας το 2024 ανέρχεται σε 2,9% σε ετήσια βάση. Βάσει αυτής, το πραγματικό ΑΕΠ του 2024 αναμένεται να ανέλθει στο μεγαλύτερο ύψος της περίοδου μετά το 2010. Σε σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο ρυθμός ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας το 2024 αναμένεται να αποκλίνει προς τα πάνω κατά 1,7 ποσοστιαίες μονάδες. Το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν σε ονομαστικούς όρους αναμένεται να αυξηθεί από 206,6 δις ευρώ το 2022 σε 222,8 δις ευρώ το 2023 και 233,8 δις ευρώ το 2024. Οι επενδύσεις αναμένεται να αυξηθούν κατά 7,1% το τρέχον έτος και ακόμη περισσότερο κατά 15,1% το 2024, ενώ η ανεργία αναμένεται να μειωθεί από 11% που ήταν το 2023 σε 10,6% το 2024. Κατά το 2023 υπήρξε σημαντική αύξηση των φορολογικών εσόδων κατά 9,1% σε σχέση με το 2022, χωρίς όμως να αυξηθούν οι φόροι. Εξέλιξη που συνδέεται σε μεγάλο βαθμό με τους υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας. Για το 2023 συνολικά η εκτίμηση είναι ότι θα υπάρξει αύξηση της κατακεφαλήν αμοιβής κατά 5,7%, μια ποσοστιαία μονάδα υψηλότερα από την εκτίμηση του προσχεδίου του κρατικού προϋπολογισμού του 2024, διαμορφώνοντας έτσι την αύξηση των αμοιβών εξαρτημένης εργασίας στο 7,5%. Η ελληνική οικονομία, παρά τις αλλεπάλληλες εξωγενείς κρίσεις και τις φυσικές καταστροφές που έπληξαν τη χώρα μας κατά το 2023, εκτιμάται ότι θα διατηρήσει μεγάλο μέρος της αναπτυξιακής της δυναμικής για όλο το χρόνο, έναντι του 2022, με το ρυθμό ανάπτυξης να διαμορφώνεται σε 2,4% έναντι εκτίμησης 2,3% του προσχεδίου του κρατικού προϋπολογισμού του 2024 και αύξησης μόλις 0,6% στην Ευρωζώνη, σύμφωνα με την εκτίμηση Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η οικονομία, ωστόσο, κυρίες και κύριοι, δεν είναι μια λέξη ουσιαστική. Για να είναι μια λέξη ουσιαστική στη συνείδηση των πολιτών, οφείλει να έχει προφανώς ανταποδοτικό χαρακτήρα. Έτσι, από 1η Πρώτου 2024 θα υπάρξει αύξηση στις αποδοχές περίπου 660.000 δημοσίων υπαλλήλων έπειτα από 14 ολόκληρα χρόνια στασιμότητας. Άρση του παγώματος των τριετιών στους μισθωτούς. Αύξηση του αφορολόγητου για οικογένειες με παιδιά. Αύξηση του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Εκ νέου αύξηση των συντάξεων. Ενώ παράλληλα θα υπάρξουν και επενδυτικοί πόροι ύψους 12,17 δις ευρώ μέσω του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων και του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας που αναμένεται να ειστρέψουν στην οικονομία μέσα στο 2024. Για τον πολίτη, ωστόσο, όπως είπα, η οικονομία δεν είναι μόνο αριθμοί. Είναι κοινωνικό κράτος, κοινωνική δικαιοσύνη. Ο πολίτης θέλει να γίνει μέτοχος των όσων θετικών πρεσβεύει ο προϋπολογισμός μέσα από πράξεις που θα δικαιώνουν τις θέσεις του.
Για του λόγου το αληθές, λοιπόν, η κυβέρνησή μας ενισχύει τις δαπάνες για την υγεία. Η επιχορήγηση προς τα νοσοκομεία και την πρωτοβάθμια υγεία αυξάνεται κατά 15% σε σχέση με το 2023, ενώ ταυτόχρονα νομιμοποιείται πλήρης απαλλαγή 200 πρώην δικαιούχων από τη συμμετοχή τους στη φαρμακευτική δαπάνη. Παράλληλα, με αφορμή τα όσα τραγικά γεγονότα έλαβαν χώρα στην πατρίδα μας, προβλέπεται στον εν λόγω προϋπολογισμό μεγαλύτερη κάλυψη των αναγκών λόγω φυσικών καταστροφών. Πιο συγκεκριμένα, διπλασιάζονται οι πόροι του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων για την κάλυψη δαπανών αρρωγής έναντι φυσικών καταστροφών. Όλα τα ανωτέρω πραγματοποιούνται χωρίς να αποκλίνει η χώρα από τους δημοσιονομικούς της στόχους. Στον προϋπολογισμό του 2024 η οικονομία μας συνεχίζει την αναπτυξιακή της πορεία στο 2,3% για φέτος έναντι του 0,8% της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την ανεργία να υποχωρεί στο 10,9% τον Αύγουστο από 12,3% τον αντίστοιχο μήνα πέρυσι και με τον πληθωρισμό στο 1,6% το Σεπτέμβριο. Εντυπωσιακή είναι η αποκλιμάκωση του δημόσιου χρέους. Είμαστε η χώρα με το μεγαλύτερο ρυθμό μείωσης του δημοσίου χρέους παγκοσμίως. Από 171,4% το 2022 θα κλείσει στο 159,3% το 2023 και θα φτάσει στο 152,2% το 2024. Κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, θέλω να τονίσω ότι η πατρίδα μας βαδίζει στο σωστό δρόμο. Τα δημοσιονομικά μεγέθη εξελίσσονται πολύ θετικά παρόλες τις αρνητικές διεθνείς συγκυρίες. Η κυβέρνησή μας, η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, συνεχίζει απρόσκοπτα με μοναδικό στόχο να υλοποιήσει όσα έχει εξαγγείλει και έχει δεσμευτεί ότι θα γίνουν. Δεν ευαγγελιζόμαστε ότι όλα είναι τέλεια. Γίνονται όμως προς τη σωστή κατεύθυνση και με γνώμονα τον πολίτη. Η πατρίδα μας εξελίσσεται, νοικοκυρεύεται, αποκτά υπόσταση και κύρος σε διεθνές επίπεδο. Αποτελεί παράδειγμα σωστής δημοσιονομικής πολιτικής. Η Ελλάδα μας μεγαλώνει και παίρνει τη θέση που της αξίζει. Τη θέση που αξίζει σε όλους μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γίνεται γνωστό